Η εταιρεία μας Venizelos Limited ασχολείται στον τομέα της βιομάζας. Ασχολούμαστε με λέβητες ξύλου, τους πυρόλυσης, gasification στα αγγλικά ονομάζονται, οι οποίοι είναι λέβητες που μπαίνουν στις κατοικίες και σε μεγάλες μονάδες. Επίσης ασχολούμαστε με λέβητες βιομάζας, η οποία όλοι είναι λέβητες βιομάζας, απλώς τους ξεχωρίζουμε. Είναι λέβητες βιομάζας οι οποίες μπορεί να χρησιμοποιήσουμε τον πυρήνα της ελιάς, τα πέλετ, τα κλαδέματα μας, τα σπασμένα ξύλα, οτιδήποτε γενικά ξυλώδης και μπορεί να καεί. Μπορούν να εφαρμοστούν, όπως είπαμε, κατοικίες, σε βιομηχανικούς χώρους, για πισίνες θερμαινόμενες, για θερμοκήπια, κτηνοτροφικά υποστατικά. Η έκθεση Seven φαίνεται ότι έχει πάρα πολλά μεγάλη επιτυχία. Πού οφείλετε, νομίζετε εσείς? Πράγματι, φέτος η έκθεση είναι και σε μέγεθος πολύ καλύτερη και σε, να το πούμε, στον κόσμο, η ανταπόκριση του κόσμου. Θα οφείλεται στα σχέδια που εκδοθήκαν από το Υπουργείο για τις επιδοτήσεις και κυρίως και στην κρίση. Ο καθένας προσπαθεί να βρει κάτι για να βοηθηθεί στο κόστος της είτε θέρμανσης είτε ενέργειας. Τι θα συμβουλεύετε τους ανθρώπους οι οποίοι ενδιαφέρονται για θέμα εξοικονόμησης ενέργειας? Το θέμα εξοικονόμησης ενέργειας είναι σε πολλούς τομείς. Η εξοικονόμηση ενέργειας ξεκινά ακόμα και από τη θερμομόνωση. Πρέπει να το ψάχνουν διεξοδικά και η συμβουλή μου είναι σταδιακά να εφαρμόζουν, αν μπορούν, όλους τους τομείς. Από τη θερμομόνωση και ως τους λέβητες μας εμάς.